Μπέγκιτς για τον Μάντζαρη. Ο Σπανούλης. Μάντζαρης και πάλι για 3. 25-23 από πλευράς ο Σπανούλης. Έξοχη είναι η συνεργασία του με τον Περπέρογλου που έφυγε στην πλάτη της βραζιλιάνικης άμυνας αλλά δεν πρόλαβε να εκτελέσει. Το κάνει τώρα ο Πρίντεζης. 28-23 από το τρίποντο του Πρίντεζη. Τον βλέπετε εδώ. Υποδειγματικός ευθυνδιασμός εδώ και πάλι από τους ερυθρολεύκους που για πρώτη φορά ξεφεύγουν στο σκορ με το lay-up αυτό του Λίνιο. Ο Σαμέλ για 3. Rebound, όπως βλέπετε, δεύτερη-τρίτη πάσα, η μπάλα έχει φύγει προς το αντίπαλο καλάθι. Καμία σχέση με το ευρωπαϊκό μπάσκετ. Εδώ το highlight του αγώνα από την έξοχη ασίστα του Σπανούλη και το κάρφωμα του Πέτρου. Δεν μπορούν να απαντήσουν από τα 6,75 οι Βραζιλιάνοι. Ο Σπανούλης πρόχνει στον ευθυνδιασμό. Και άλλο κάρφωμα από ελληνικής πλευράς 34-30. Ο Ολυμπιακός καταφέρνει και αναστρέφει από το 0-7 πριν από λίγο την εικόνα του αγώνα. Μία με από 2 αντιπάλους. Μένουν 11 δευτερόλεπτα στην ελληνική ομάδα. Εδώ ο Σλούκας. Το καλάθι για την ελληνική ομάδα από τον Σίμονς. Τον βλέπετε εδώ. Ζώνη όπως βλέπετε. Σπανούλης θα βγάλει για το Μάντζαρη που είναι αφύλακτος και θα βρει το στόχο από τα 6 και crown του 97 και θεωρητικά, όχι θεωρητικά, στην πράξη όλους τους τίτλους του Ολυμπιακού στην Ευρώπη. Ο Σίμονς θα φτάσει τους 4. Η διαφορά και πάλι στους 10. Έχει δικαίωμα να πάρει το επιθετικό rebound. Ο Μάντζαρης για το Σπανούλη. Το σκριν από τον Σίμονς που θα πάρει την μπάλα χαμηλά. Ωραία ενέργεια. Ο Ολυμπιακός βρίσκει λύσεις. Ανανεώνει την επίθεση αυτή. Ο Μάντζαρης, ο Πρίντεζης γεμίζει και αυτός. 54-42. Ο Ολυμπιακός στους 12 από τον Πρίντεζη που κάνει μεγάλο. Ο Σαμέλ κάνει κακή επιλογή. Κερδίζει ο Λοντζέσκι. Πρίντεζης εναντίον όλων. Τώρα βέβαια τα βάζει όλα γιατί είναι σε φοβερή. Ηγηθήκε με 14. Ο Σλούκας που πέρασε το παιχνίδι. Ο Λοντζέσκι. Ο Σίμονς θα καρφώσει εντυπωσιακά. Η διαφορά και πάλι 16. Ο Τούλοι νομίζω ότι δικαιούται να μείνει λίγο παραπάνω στο παρκέ με τα πεντάρια που παίζει ο Ολυμπιακός. Είτε το Σίμονς, είτε τον Μπέγκιτς, είτε τον Τζάνστον δηλαδή. Ο Περπέρογλου. Αλλά δεν τα καταφέρνουν. Υποδειγματικός ευνηδιασμός και μετράει το καλάθι γιατί η μπάλα είχε βρει ταμπλό από το lay-up του Περπέρογλου. Σε οργανωμένη άμυνα απέναντι θα επιτεθεί ο Ολυμπιακός. Ο Περπέρογλου, εξαιρετικό passing game, αλλά το τρίποντο του Πέτγουεϊ δεν είναι εύστοχο. Τελικά κλέβει την κατοχή και ανανεώνει την ελληνική επίθεση ο Περπέρογλου. Τελευταία επίθεση θεωρητικά για τον Ολυμπιακό σε αυτή την τρίτη περίοδο. Ο Ολυμπιακός που είναι στο συν 14. Και θυμίζω πάντα γιατί έτσι απαιτείται ότι έχει και το συν 11 του πρώτου αγώνα. Εξαιρετική φάση από τους παίκτες του Ολυμπιακού με τον Πέτγουεϊ να καρφώνει εντυπωσιακά από την ασίστ του Σλούκα. 64-48 και τάπα πίσω από τον Πέτγουεϊ. Νάτος εδώ ο Μπρεντ Πέτγουεϊ. Προφανώς και έχει πολλή δουλειά στον Ολυμπιακό γιατί η ρόλη είναι πολυσύνθετη και ο τρόπος παιχνιδιού του. Ο Μπέγκιτς, ο Περπέρογλου, ο Πέτγουεϊ αφύλακτος για 3. Η διαφορά αυξάνεται κι άλλο. Και τώρα ο Μάντζαρης για τον Σλούκα. Ο Μπέγκιτς θα καρφώσει εντυπωσιακά. Η διαφορά εκτοξεύεται πια για την ελληνική ομάδα. Είναι προφανές ότι υπάρχει ένα πρόβλημα με τα γραφικά. Ούτε η φιλοξενία του Ολυμπιακού, ούτε η διοργάνωση που έγινε στην γειτονιά του είναι ικανά στοιχεία για να του δώσουν το δεύτερο τίτλο της καριέρας του μετά το 1979 και τη Σύριο.
Στο μεταξύ ο Ολυμπιακός με τον Αγραβάνη που φτάνει τους 5 αυξάνει 52. Γιατί ο Ολυμπιακός είχε κάνει ένα σερί 7-0 στο ξεκίνημα της τέταρτης περίοδου και είναι το πρώτο καλάθι που δέχεται. Και άλλο κάρφωμα από τον Μπέγκιτς. Σφύριγμα, να δούμε αν έχουμε time out ή έχουμε αλλαγές. Εδώ εξαιρετική συνεργασία και πάλι Σπανούλη και Μπέγκιτς. Ο Κατσίβελης επαναφέρει, ο Μπέγκιτς σε χρόνο 0. Η μπάλα κάνει το χατήρι στον Σλοβαίνο αλλά και στον Ολυμπιακό και μετά από ώρα καταλήγει στο αντίπαλο καλάθι. Κοιτάξτε, κάπως έτσι πέτυχαν ένα τρίποντο και στο ξεκίνημα του παιχνιδιού με τον Ταβερνάρη οι Βραζιλιάνοι. 77-62. Στοπ μεγαλοπρεπέστατο από τον Μπέγκιτς στον Σαμέλ που μάλλον επέδειξε θράσος πηγαίνοντας εκεί να αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Ο Μπέγκιτς που θα πάει και στις βολές από το φάουλ του Μόρο. Ένα συγκινητικό πανό από τους Έλληνες που ζουν μόνιμα στη Βραζιλία. Ευχαριστούμε για τη χαρά που μας δώσατε. Ασφαλώς 69, τελευταία επίθεση για τους Βραζιλιάνους. Βλέπετε ο Παουλίνιο επαγγελματικά και υποτικά αλλά και με φύλαθλο πνεύμα χαιρετά τον Σλούκα. Ο Ολυμπιακός λοιπόν γίνεται η δεύτερη ελληνική ομάδα που κατακτά το διπυρωτικό κύπελο. Τα συγχαρητήρια από τους πρωταγωνιστές των δύο πλευρών. Ένας ακόμα μεγάλος τίτλος για τον Μπαρτζόκα, για τον Ολυμπιακό, για τον Τόμιτς, για τον Σπανούλη, που κι αυτός επίσης με τόσες μεγάλες διακρίσεις που δεν είχε στη συλλογή του το διπυρωτικό πρωτάθλημα. Ένας άνθρωπος που ουσιαστικά μεταμόρφωσε τον Ολυμπιακό από το 2010 όταν πήρε τη μεγάλη απόφαση και μετακινήθηκε από το Μαρούσι στο Φάληρο. Εδώ είναι και η εικόνα του παιχνιδιού. Πάμε αμέσως σε διαφημίσεις και σε λίγο